Γεια σας φίλοι μου. Βλέπουμε ένα Sazman ανοιγμένο από Subaru Vivio RXR 4x4. Ο λόγος που το άνοιξα είναι ότι είχε φθοράσει τζιμούχα την κεντρική του Brindirec, αυτού του άξονα, κάτω χαμηλά από την άλλη πλευρά είναι, δεν φαίνεται, μέσα εδώ δηλαδή, με αποτέλεσμα να βγει λάδι από εκεί και να δημιουργήσει πρόβλημα. Επομένως αναγκαστικά πρέπει να βγουν όλα αυτά εδώ για να μπορέσω να βγάλω και να αλλάξω και τη τζιμούχα. Αλλά μιας και είναι ανοιχτό εδώ, να σας δείξω για 2-3 πραγματάκια για όποιους δεν γνωρίζουν και έχουν την απορία. Ένα θεματάκι που έχουν μερικοί οδηγοί, πάνε να βάλουν την όπισθεν βιαστικά και ακούνε γκραπ, και γκρ. Τι είναι αυτό το γκραπ που ακούγεται? Είναι αυτό εδώ το γραναζάκι, το οποίο είναι της όπισθεν και πάει και μπλοκάρει 2 γρανάζια άλλα, ένα και ένα 2. Ανεβαίνει πάνω, τα μπλοκάρει για να μπορούμε να κάνουμε κίνηση πίσω, το οποίο δεν έχει ούτε συγχρονίζει, δεν έχει τίποτα. Γι' αυτό θα πρέπει να είναι τελείως σταματημένο το αυτοκίνητο και να έχουμε πατήσει συμπλέκτη. Όταν πατάμε συμπλέκτη, μετά από λίγο αυτός εδώ ο κεντρικός είναι η συνέχεια του στροφάλου. Αυτό εδώ, αυτός ο κεντρικός σταματάει να περιστρέφεται. Αυτό από εδώ πάλι δεν κινείται γιατί είμαστε σταματημένοι, επομένως μπορούμε να κουμπώσουμε την όπισθεν. Αυτό είναι το διαφορικό μας και από εδώ παίρνει κίνηση για να δώσει στο πίσω το διαφορικό. Έτσι το έχει κάνει ο κατασκευαστής. Αυτά τα ολίγα.